Γεια σας, ονομάζομαι Βασίλης Σχέτος, είμαι στρατιωτικός, έχω βγει στη σύνταξη εδώ και 2 χρόνια. Ονομάζομαι Μαρία Περάκη, είμαι γυμνάστρια, μόνιμη υπάλληλος στο Δήμο Αθηναίων, είμαι και διαιτολόγος. Γεια χαρά, είμαι ο Μιχάλης ο Μίγκος και ασχολούμαι επαγγελματικά με το ίντερνετ. Γεια σας, είμαι ο Μιχάλης ο Μαστοριανάκης, είμαι στρατιωτικός στο επάγγελμα. Καλημέρα, λέγομαι Αλέξης Κάπας. Έχω μια επιχείρηση με δικτυακές εφαρμογές. Κομμωτής τα τελευταία 30 χρόνια. Ασχολούμαι part-time με την Ολυμπιακή Ιδέα τους τελευταίους 2 μήνες. Ξεκίνησα με την Ολυμπιακή Ιδέα πριν από λίγους μήνες. Είμαι ο Δημήτρης Ματαρτσής, ασχολούμαι με την Ολυμπιακή Ιδέα τους τελευταίους 3 μήνες. Ασχολούμαι με την Ολυμπιακή Ιδέα εδώ και 3 μήνες. Έχω ασχοληθεί περισσότερο λίγο με τις επιχειρήσεις. Μέχρι στιγμής έχω βάλει 21 επιχειρήσεις. Ασχολούμαι με την Ολυμπιακή Ιδέα τους τελευταίους 3,5 μήνες, πριν καν αρχίσει καλά. Έχω βγάλει αρκετά λεφτά, περίπου $500 το μήνα με 5 επιχειρήσεις που έχω εισάγει στο σύστημα. Πολύ ευχαριστημένος. Υπάρχει μια τεράστια ομάδα υποστήριξης σε όλο αυτό το κομμάτι. Θα σας μάθει ακριβώς τον τρόπο πώς θα το κάνετε. Στόχος βεβαίως όλων είναι να πετύχουμε ακόμα μεγαλύτερα εισοδήματα για να ανεξαρτητοποιηθούμε τελείως από την κύρια δουλειά μας. Νομίζω ότι είμαι σε πολύ καλό δρόμο. Εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία. Το τελευταίο τρίμηνο που ασχολούμαστε με την Ολυμπιακή Ιδέα, αυτό που έχουμε κερδίσει είναι, εκτός από πάρα πολύ και δωρεάν εκπαίδευση στο κομμάτι του δικτυακού marketing, έχουμε γνωρίσει μια εταιρεία η οποία πραγματικά δεν ψάχνει δικαιολογίες για να μας πληρώσει. Και αυτό φαίνεται στα οικονομικά μας κάθε μήνα. Είναι ότι καλύτερο έχουμε κάνει και θεωρώ ότι όποιος δεν είναι μέλος της Ολυμπιακής Ιδέας πρέπει να γίνει άμεσα. Αυτή τη στιγμή η ομάδα έχει βγει εκτός Ελλάδος, μεγαλώνει με ταχύς ρυθμούς, τα εισοδήματα είναι κάθε μήνα και διαρκώς αυξανόμενα. Συνεχίζουμε για το καλύτερο. Όταν πριν 3 μήνες μας δώσαν την ευκαιρία να ασχοληθούμε με την Ολυμπιακή Ιδέα, ήταν μια ευκαιρία που, έχοντας την εμπειρία του δικτυακού marketing, είδαμε ότι είναι κάτι πολύ καλύτερο. Ασχολούμαι λοιπόν τώρα 3 μήνες, έχω βγάλει περίπου 4.000 ευρώ εξασφαλισμένα για όλο τον χρόνο. Είμαστε ενθουσιασμένοι και σας προστρέπω να μπείτε όλοι.